Τι είναι? Ναι. Λίγο πιο μικρή που φαίνεται. Ζορίστηκα ρε. Κάτσε κορίτσι μου, κάτσε. Αχ κορίτσι μου. Και πού είναι οι άλλοι? Μεγάλο κομματάκι. Ωραίο. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Όχι, έχει τραβώσει την κάμερα. Κοίτα από πού κρατιέται ρε μάνα. Κοίτα από πού κρατιέται. Πολύ ωραίο κομμάτι. Και δες πόσο νερό έχει μέσα. Έτσι και το πετάξει θα κάνουμε μπάνιο. Ανταλλάζουν κουτιά. Πού έπεσε? Έλα εδώ είναι σακούλα. Βλέπεις τις βούλες που σου έλεγα. Στα τερίγια. Πολύ σου μεγάλο. Αυτά είναι τα μεγάλα με τις βούλες τα μεγάλα. Ναι.